Σήμερα, κύριε Παπαγεωργίου, θα κουβεντιάσουμε για το burnout, για το φόβο αποτυχίας, για την αναβλητικότητα και τους ανθρώπους που θέλουν να τα κάνουν όλα την τελευταία στιγμή. Όταν συμβεί το burnout, είναι λίγο σαν να αδειάζει η ψυχή σου. Και το burnout και αυτό που συζητάμε τώρα ξεκινούν από ένα πολύ βαθύ φόβο στην ανατροφή, ότι δεν με έχουν μεγαλώσει με την συνέπεια που ήθελα. Ένας γονιός που άλλα σου λέει και άλλα κάνει. Ένας γονιός μπορεί να σου φάει την ψυχή. Το να μην κάνω κάτι γιατί δεν θα γίνει τέλεια έχει την απλούστερη εξήγηση από όλες. Μήπως είσαι τεμπέλης ή τεμπέλα και δεν το κάνεις? Καλώς σας βρήκαμε και σήμερα, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στην Ανάσα. Σήμερα έχουμε να πούμε πολλά και ενδιαφέροντα. Σήμερα, κύριε Παπαγεωργίου, θα κουβεντιάσουμε για το burnout, για το φόβο αποτυχίας, για την αναβλητικότητα και τους ανθρώπους που θέλουν να τα κάνουν όλα την τελευταία στιγμή. Έχετε πολλές ώρες διαθέσιμες. Ναι. Και προτείνω να ξεκινήσουμε με το burnout, γιατί δεν ξέρω αν το έχετε συνειδητοποιήσει, αλλά ζούμε σε μια εποχή που για να θεωρείσαι επιτυχημένος πρέπει να κάνεις καμιά δεκαριά πράγματα. Δηλαδή, σας παίρνω ένα τηλέφωνο και σας λέω τι κάνετε αυτή την περίοδο και θα μου πείτε, ξεκινάει η μέρα μου, κάνω αυτό, μετά το άλλο, 10-12 ώρες τη μέρα. Ποια είναι η κόκκινη γραμμή που μας δείχνει ότι δεν έχουμε κουραστεί, αλλά έχουμε καεί και πάμε ολοταγώς προς το burnout? Όταν συμβεί το burnout, το καταλαβαίνεις επειδή τα πράγματα που έκανες τα κάνεις πια πιο αργά. Και η ευχαρίστηση που παίρνεις από τις όποιες επιτυχίες έχεις όταν τα καταφέρνεις σε αυτό που έκανες έχει μειωθεί πάρα πολύ. Είναι λίγο σαν να αδειάζει η ψυχή σου, σαν να έχει κατέβει η εσωτερική μπαταρία, σε εισαγωγικά η λέξη, η ψυχική μπαταρία έχει έρθει στο κόκκινο. Το burnout είναι αυτό που παλιά λέγαμε υπερκόπωση απλώς ή είναι κάτι πιο βαθύ ακόμα? Αυτό είναι, απλώς το λέμε με άλλη λέξη. Το υπερκόπωση όμως το εννοούσαμε πιο πολύ συμπεριφορικά, απολύτως. Δηλαδή, έχουν κουραστεί οι μύες μου, δεν έχω χορτάσει ύπνο και δεν μπορώ. Το burnout είναι κάτι λίγο πιο βαθύ, έχει αδειάσει η ψυχή μου από αυτό που έκανα. Είμαι επιτυχημένος, δεν μπορώ να παραπονεθώ γι' αυτό, αλλά έχει αδειάσει η ψυχή μου. Γιατί προφανώς, και εδώ είναι η αρχή της λύσης, ακολουθούσα λάθος προτεραιότητες κάνοντας ό,τι κάνω. Και ποια είναι τα σημάδια που μας δίνει το σώμα μας, και δεν αναφέρομαι στο ότι είμαι κουρασμένος, υπάρχει κάτι άλλο πέραν της κόπωσης που είναι σημάδι, που είναι καμπανάκι ότι οδεύουμε προς burnout? Οι πιο πολλοί άνθρωποι, αλλά όχι όλοι, δεν κοιμούνται καλά, έχουν διαταραχές διατροφής, έχουν αϊπνίες, δηλαδή τους βγαίνει μια σωματοποίηση στον ύπνο, στο φαγητό, στο σεξ. Δεν τα καταφέρνουν, αλλά το κυριότερο είναι ότι, όπως είπαμε πριν, έχει αδειάσει η ψυχή τους. Εκεί είναι η λύση. Θέλω να συνεχίσουμε τώρα και να πάμε στο φόβο αποτυχίας, διότι θέλω να σας εκμυστηρευτώ κάτι. Έτσι κι αλλιώς, ψωμί για λάτι, έχουμε πει άλλα κι άλλα. Οπότε να σας κάνω μια αποκάλυψη, γιατί είναι σχετική με το θέμα. Για το φόβο αποτυχίας, λοιπόν, εγώ θέλω να σας πω ότι δεν έχω πάρει ακόμη το δίπλωμα οδήγησης και ξέρετε ποιος είναι ο λόγος? Ο λόγος είναι ότι και μόνο που σκέφτομαι ότι πρέπει να κρυθώ από κάποιον, ότι θα πάω εκεί για να δώσω και θα είναι οι εξεταστές και θα με κρίνουν και ότι υπάρχει ο φόβος της αποτυχίας, με κάνει να μην θέλω να πάω. Δεν είναι, φοβάμαι, τόσο απλό. Για παράδειγμα, γιατί δεν το παθαίνετε με κάποιο άρθρο που γράφετε καινούριο ή με μια νέα εκπομπή ή με κάποια κείμενα καινούρια? Ενώ το κάνετε με ικανότητα, από όσο ξέρω. Γιατί δεν το παθαίνετε εκεί? Είναι ότι κάποιοι άλλοι πέραν των γονιών θα με κρίνουν. Όταν οι άλλοι είναι γενικά οι θεατές ή ενδεχομένως πελάτες που έχετε ή οι αναγνώστες που έχετε, είναι διαφορετικό. Όταν έρχεται κάποιος να σε κρίνει, είτε είναι ο εξεταστής της οδήγησης, είτε είναι η εφορία, είτε είναι ο αξιωματικός ανυπηρετής κάπου που υπάρχει ιεραρχία, είτε είναι ο ανώτερός σου σε μια στέλεχος επιχείρησης, μας ξυπνάει μέσα μας τον έλεγχο τον γονεϊκό όταν είμαστε παιδιά. Ακούγεται αστείο, αλλά σοβαρολογώ απολύτως. Την ώρα που με εξετάζουν στην οδήγηση ή μου βάζουν βαθμούς, είμαι ο μικρός άνθρωπος που πάει τον έλεγχο στους γονείς του. Αυτό είναι το αίσθημα που δεν θέλουμε να ξαναπεράσουμε, λοιπόν. Και τι πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε αυτό, πώς μπορούμε να κάνουμε skip σε αυτό το φόβο, ο οποίος δεν έχει έρθει. Μιλάμε για κάτι το οποίο μπορεί να μην έρθει ποτέ, έτσι. Φόβος αποτυχίας είναι για κάτι το οποίο έχουμε στο μυαλό μας εμείς, το πώς μπορεί να συμβεί στο μέλλον. Πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε αυτό το πράγμα? Θα πρέπει αναγκαστικά να το ψάξετε αυτό. Γιατί ο φόβος της αποτυχίας δεν συνδυάζεται μόνο με την αποτυχία, αλλά κάθε αποτυχία με οδηγεί σε ένα συμπέρασμα τι θα κάνω μετά την αποτυχία αυτή. Για παράδειγμα, εάν εσείς δεν θέλετε, το λέω σχηματικά, να γίνετε σαν τον πατέρα σας, αλλά το έχετε συνδέσει με μια ανάμνηση που ο πατέρας ως οδηγός είναι τραμπούκος ή είναι απρόσεκτος ή έχει δημιουργήσει κάποια βλάβη ή σας έχει αφήσει ένα τραύμα ότι ο πατέρας μου ως οδηγός έχει κάνει κάποια στραβά πράγματα που δεν μου άρεσαν ή που με ανησύχησαν, το δεν θέλω να γίνω σαν τον πατέρα μου μεταφράζεται ασυνείδητα μέσα σας, δεν θέλω και εγώ να γίνω οδηγός. Με αποτέλεσμα στην ηλικία σας να έχετε δυσκολία να πάρετε δίπλωμα οδήγησης. Δεν είναι λοιπόν η οδήγηση ως οδήγηση, αλλά το σύμβολο ότι θα με συνδέσει ακόμα και κάτι άλλο με κάποιον γονιό που με έχει πληγώσει
για το σχετικό θέμα. Και αυτό μπορεί να σχετίζεται και με την αναβλητικότητα. Δηλαδή, ότι αναβάλω να κάνω κάτι, γιατί όσο δεν το κάνω, Μου δίνουν προσοχή και μου δίνουν και σημασία. Όσο δεν κάνω κάτι, κάποιος συνέτερος, σύντροφος, φίλος, πατέρας θα έρθει και θα μου επιβάλλει ή θα με ελέγξει, άρα θα ασχοληθεί μαζί μου. Ο αναβλητικός κερδίζει προσοχή. Με θυμό βέβαια έρχεται αυτή η προσοχή, αλλά κερδίζει προσοχή. Αυτός που είναι πολύ εντάξει δεν έχεις να ασχοληθείς. Είναι η δυστυχία των όσων έτυχαν να είναι τα καλά παιδιά στην οικογένεια που μεγάλωσαν. Δυστυχώς, τα καλά παιδιά, οι γονείς, τα προσέχουν λιγότερο. Και είναι κρίμα. Τι εννοείται τα καλά παιδιά? Δηλαδή, αν είναι 3 παιδιά σε μια οικογένεια. Το παιδί που είναι πιο διαβαστερό, που έχει τα καλά αποτελέσματα, τους καλούς ελέγχους, που όταν μεγαλώσει θα πάρει έναν καλό σύντροφο, θα κάνει καλή οικογένεια, οι γονείς ασχολούνται λιγότερο μαζί του. Γιατί δεν έχουν τόσο μεγάλες έγνοιες. Σου λένε προφορικά είμαι περήφανος για αυτό που κάνεις, αλλά η προσοχή και η φροντίδα πάει στον μικρό αδελφό, στην μικρή αδελφή, που με τα προβλήματα που έχει θέλει διαρκώς φροντίδα και προσοχή. Από εκεί ξεκινάει η αδικία. Αυτό που λέτε και το burnout, αλλά και το προηγούμενο που είπατε, αλλά και αυτό που συζητάμε τώρα, ξεκινούν από ένα πολύ βαθύ, έναν πυρηνικό, όπως το λέμε, φόβο στην ανατροφή, ότι δεν με έχουν μεγαλώσει με την συνέπεια που ήθελα. Ένας γονιός που άλλα σου λέει και άλλα κάνει. Σ' αγαπώ πάρα πολύ, αλλά σ' αγαπάω και με όρους. Τι βαθμό μου έφερες στον έλεγχο, πόσο τα κατάφερες, τι δουλειά κάνεις, πόσα βγάζεις εσύ, ναι, αλλά ο γιος της διπλανής βγάζει περισσότερα. Που σημαίνει είναι πιο έξυπνος από σένα. Η άλλη έκανε καλύτερο γάμο από ότι η κόρη μου. Αυτή ξέρει να διαλέγει. Ένας γονιός μπορεί να σου φάει την ψυχή με μικρές παρατηρήσεις. Ξέρετε, σαν λέξεις δεν χρειάζονται και πολλές. Όπου σε βάζει έναν ανταγωνισμό, όπου εκεί πια που δεν μπορείς να ανταγωνιστείς και δεν έχεις την αίσθηση ότι μπορείς να τα καταφέρεις κι εσύ και να νικήσεις, προτιμάς να εγκαταλείψεις τον αγώνα. Το burnout είναι αυτό λοιπόν. Γι' αυτό το λόγο το burnout έρχεται, ειδικά στους επαγγελματίες, όταν τα έχουν καταφέρει πολύ και καλά. Να κάνουμε μια μικρή παρένθεση για αυτό που είπατε για τους γονείς. Πώς μπορείς να ξεπεράσεις αυτό το τραύμα? Το φέρεις από το παρελθόν, από μια άσχημη συμπεριφορά των γονιών που μπορεί ήδη να μην το κατάλαβαν, να το έκαναν με καλή πρόθεση. Έχουν περάσει τόσα χρόνια και ακόμη το έχεις στο μυαλό σου. Για παράδειγμα, σε αυτό που είπατε, ότι μπορεί να είναι μια οικογένεια με 3 άτομα και το πρώτο παιδί να είναι το καλό παιδί που είχε την λιγότερη προσοχή από τους γονείς. Από την άλλη, μπορεί τα άλλα 2 παιδιά, τα οποία είχαν περισσότερη προσοχή, να νιώθαν και πιο μειονεκτικά. Γιατί οι γονείς μπορεί να τα συνέκριναν με το καλό παιδί και να νιώθαν αυτοί πιο μειονεκτικά. Πώς το ξέπερνας λοιπόν, πώς ξεπερνάται αυτή η οργή για τους γονείς που έχει δημιουργηθεί από ένα τραύμα 20 και 30 και 40 χρόνια πριν? Με το να αποδεχτείς ψυχικά τις αδυναμίες των γονιών. Όχι απαραίτητα να τους συγχωρέσεις, που χρειάζεται και είναι χρήσιμο αυτό, αλλά να αποδεχτείς ότι τόσο ήξεραν, τόσο έκαναν και άστο να πάει παρακάτω. Οπότε έτσι θα τους τιμωρήσεις, σε εισαγωγικά η λέξη, με το να ζεις για τον εαυτό σου και όχι για εκείνους. Να τους ξεπεράσεις με απλά λόγια. Βοηθάει σε αυτό να τους πιάσεις. Εγώ να περάσει 30-40 χρόνια και να τους πεις: θέλω να σας πω 2 κουβέντες. Εντάξει, πέρασαν χρόνια, δεν το έχετε καταλάβει. Θέλω να σας πω κάτι το οποίο τυραννάει την ψυχούλα. Όχι, δεν βοηθάει. Και δεν βοηθάει γιατί ελάχιστοι άνθρωποι είναι ικανοί να βγάλουν επιτυχημένα τέτοια συζήτηση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιτεθείς στον γονιό σου. Και ξέρετε, δεν χρειάζεται και πολύ. Θα το κάνεις σε κάποια ηλικία, ας πούμε, μεγάλη. Δεν θέλει πολύ. Ένα δάκρυ θα ρίξει η μάνα και μετά θα καταλήξεις εσύ στο ψυχιατρίο. Άρα μην ξεκινάς τέτοιους αγώνες, ούτε να ακούτε τέτοιου είδους συμβουλές που σε πρώτο βαθμό σας φαίνονται λογικές. Πήγαινε και μίλα τους και να τους τα πεις καλά και από ένα χεράκι, γιατί τους αξίζει. Το ερώτημα είναι, που δεν απαντιέται εύκολα, μπορείς να το κάνεις αυτό που σε συμβουλεύουν, ή οι ενοχές που θα ανταμυφθείς μετά από το δάκρυ της μάνας ή την απογοήτευση του πατέρα σου θα είναι τόσο βαθύ που θα σου επηρεάσουν και τη ζωή χειρότερα? Η απάντηση είναι ξεπέρνα το και μην το πολεμήσεις. Επιστρέφω στο θέμα μας, το φόβο αποτυχίας, και θέλω να μου πείτε σε ποια κατηγορία είναι ο άνθρωπος ο οποίος είναι τελειομανής και δεν ξεκινάει κάτι γιατί νιώθει ότι παραλύει, δεν είναι στο 100%. Πριν φτάσουμε στις βαθιές εξηγήσεις στο γιατί συμβαίνει, πρέπει να σιγουρευτούμε ότι αυτός που το παθαίνει και το εκμυστηρεύεται και το περιγράφει, συμπεριφορικά δεν είναι τεμπέλης. Αν είναι κάποιος που όντως εργάζεται και όντως προσπαθεί, εντάξει, ιδάλλως το να μην κάνω κάτι γιατί δεν θα γίνει τέλεια, έχει την απλούστερη εξήγηση από όλες. Μήπως είσαι τεμπέλης ή τεμπέλα και δεν το κάνεις? Αυτό είναι δύσκολη ερώτηση. Και πλησιάζει και τα πλαίσια της αγένειας να το ρωτήσεις, αν δεν είναι πολύ δικός σου άνθρωπος αυτός που το έχει. Αλλά η απάντηση είναι: προσπάθησες, το ξεκίνησες? Εάν όχι, τότε μια πειθαρχημένη συμπεριφορά βοηθάει περισσότερο. Εξηγήστε μου κάτι, και αν θέλετε να μου πείτε τεμπέλη, σας το επιτρέπω ευχαρίστως, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πρέπει να γράψω ένα σενάριο. Εντάξει, είναι Δευτέρα. Το γύρισμα είναι Πέμπτη πρωί. Εγώ λοιπόν ξεκινάω τη Δευτέρα να γράψω το σενάριο. Λέω: τι ωραία, έχω πάρα πολύ χρόνο. Ξεκινάω να το γράφω, δεν μου έρχεται τίποτα, δεν μπνεύσει καμία. Λέω: θέλω να το κάνω τέλειο. Έρχεται η Τρίτη, τίποτα. Ξεκινάω λίγο, γράφω 30 γραμμές. Τετάρτη, Πέμπτη πρωί,
Μεσημέρι είναι το γύρισμα, έτσι. Πέμπτη πρωί λοιπόν που είμαι στο κόκκινο, αρχίζω ξαφνικά και γράφω. Πώς γίνεται αυτό? Αυτή η αναβλητικότητα πού οφείλεται? Είμαι τεμπέλης? Προσπαθώ να το αποφύγω? Αν μιλάμε για εσάς, δεν είστε και το βεβαιώνω γιατί σας ξέρω και προσωπικά. Αλλά πέρα από αυτό, αυτό που περιγράφετε έχει άλλη εξήγηση. Είναι ένα αμυντικό φαινόμενο ναρκισσιστικού χαρακτήρα. Δεν λέω ότι είναι ναρκισσισμός καθαρός, όχι. Είναι ένα ναρκισσιστικό φαινόμενο το οποίο δείχνει ότι εγώ θα ασχοληθώ με το τελικό έργο, τη συγγραφή που λέτε εσείς, μόνον αυτές τις ώρες και δεν θα μου φάει την ψυχή. Αμήνεστε ενάντια σε μια έντονη αίσθηση τελειομανίας. Λες, θα το γράψω για 6 μέρες και θα το κάνω τέλειο. Αλλά μετά λες, δεν θέλω να ζω έτσι. Θα το γράψω μόνο σε μία ημέρα, θα έχω μόνο ένα 24ωρο, ακόμα και αν χρειαστεί να ξενυχτήσω, αλλά τόσο μόνο θα δώσω σε αυτό το έργο γιατί τόσο μόνο αξίζει. Και είναι μια χαρά αμυντικός μηχανισμός. Αρκεί στο τέλος να το καταφέρνετε και να βγαίνετε όπως βγαίνετε, ασπροπρόσωπος. Και είναι στην ίδια κατηγορία αυτοί που κάνουν τα πάντα τελευταία στιγμή. Εάν τα καταφέρουν και τα ολοκληρώνουν, ναι. Εάν όχι, είναι η τεμπελιά που σας λέω. Ελπίζουμε εσείς να ανήκετε σε αυτή την κατηγορία, να τα κάνετε όλα, έστω και την τελευταία στιγμή, να τα κάνετε σωστά. Σας ευχαριστώ. Και ολοκληρωμένα. Και ολοκληρωμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα. Ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα εδώ κοντά μας στην Ανάσα. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να μας ακολουθείτε στα social media και θα είμαστε πάλι μαζί την επόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά.